θα σας δείξουμε τον τρόπο σχεδίασης με το αναπτυξιακό FPGA που έχει έρθει στα σχολεία. Ανοίγουμε το VirtualBox, όπου έχουμε κάνει εγκατάσταση της έκδοσης του αναπτυξιακού προγράμματος της Xilinx ISE το 14,7. Οπότε το λογισμικό μας τρέχει σε εικονικό περιβάλλον, λόγω του ότι έχουμε Windows 11, ενώ αυτό που υπάρχει στο στικάκι είναι μέχρι Windows XP και Windows 7. Τα εικονίδια της εφαρμογής είναι το Project Navigator, που είναι η κυρίως εφαρμογή που αναπτύσσουμε τη σχεδίασή μας. Έχουμε το iPact που το χρησιμοποιούμε για να κάνουμε τον προγραμματισμό του FPGA. Έχουμε το Analyzer, το οποίο χρησιμοποιείται σαν λογικός αναλυτής για να δούμε σήματα εσωτερικά στο τσιπάκι που έχουμε σχεδιάσει. Το Xilinx Platform Studio χρησιμοποιείται για να σχεδιάσουμε έναν επεξεργαστή, τον Microblaze της Xilinx 32-bit, και αν θέλουμε μπορούμε να τον ενσωματώσουμε μέσα στο FPGA. Και το Xilinx Software Development Kit είναι για να αναπτύξουμε το software του Microblaze. Εμείς στο βασικό μας επίπεδο χρησιμοποιούμε το Project Navigator και το iPact για τον προγραμματισμό. Οπότε ανοίγουμε το Project Navigator. Το βασικό περιβάλλον είναι αυτό που εμφανίζεται στην οθόνη. Θα ξεκινήσουμε το παράδειγμά μας με ένα βασικό αρχικό σχέδιο, πατώντας File, New Project. Δίνουμε ένα όνομα στο project μας. Ας πούμε θα δώσουμε Gate End, με σκοπό να σχεδιάσουμε ένα κύκλωμα που περιέχει μόνο μία πύλη End. Εδώ προσέχουμε το top level source file. Υπάρχει δυνατότητα να είναι είτε σχηματικό, που αυτό εμείς χρησιμοποιούμε, είτε κάποια μορφή γλώσσας περιγραφής hardware, VHDL ή Verilog. Εμείς επιλέγουμε το schematic. Στο επόμενο παράθυρο επιλέγουμε την οικογένεια του ολοκληρωμένου FPGA που έχει το αναπτυξιακό μας, που είναι η σειρά της Spartan 3, και το τσιπάκι είναι το XC3S400. Αυτά είναι τα που πρέπει να είναι επιλεγμένα. Επίσης, στο Preferred Language επιλέγουμε VHDL και είναι η γλώσσα που τρέχει από πίσω σε όλη τη σχεδίαση. Προσομοιωτή simulator επιλέγουμε το iSim, που είναι ο ενσωματωμένος προσομοιωτής που έχει το software της Xilinx. Ενώ θα μπορούσαμε να επιλέξουμε κάποιον άλλον προσομοιωτή εξωτερικό. Οπότε εδώ έχουμε ένα καινούριο άδειο project εντελώς. Η διαδικασία τώρα για να ξεκινήσουμε τη σχεδίαση είναι να δημιουργήσουμε μάλλον ένα καινούριο σχηματικό. Άρα πάμε New Source, Schematic, δίνουμε ένα όνομα. Θα δώσω το ίδιο όνομα με αυτό του project. Οπότε εδώ τώρα ανοίγει το παράθυρο του σχηματικού που δημιουργήσαμε. Στο πεδίο εδώ Design, και βλέπουμε ότι το σχέδιό μας, αυτό το όνομα του project, αυτό το όνομα του ολοκληρωμένου που χρησιμοποιούμε, και εδώ είναι το από κάτω το βασικό αρχείο της σχεδίασης. Στο περιβάλλον τώρα της σχεδίασης, για να κάνουμε ένα κύκλωμα με μία πύλη End, επιλέγουμε εδώ αριστερά AND Symbol. Εδώ μπορούμε να δούμε ότι έχουμε μεγάλη πληθώρα από λειτουργίες ψηφιακές. Καλό είναι εδώ ο καθηγητής να τις ψάξει λίγο, να τις τοποθετήσει, να τις δουν οι μαθητές. Τοποθετήσαμε μία πύλη End. Κάνουμε zoom.
Τώρα πρέπει στο σχέδιό μας να βάλουμε εισόδους και εξόδους. Οπότε εδώ με τα IO Marker κάνουμε κλικ και αυτόματα δημιουργεί δύο input marker και εδώ να κάνω κλικ θα μου φτιάξει ένα output marker. Εδώ τώρα πάνω στα marker μπορούμε να δώσουμε ονόματα. Θα το πω ότι είναι το είσοδος α, είσοδος β και η έξοδος y. Στο name, έτσι είναι το όνομα του net name, το όνομα της καλωδίωσης. Κάνουμε save σε αυτό το σημείο. Η επόμενη διαδικασία τώρα πρέπει να δώσουμε οδηγίες στο λογισμικό για το πού συνδέεται κάθε είσοδος και κάθε έξοδος στο αναπτυξιακό μας. Για παράδειγμα, θέλω να συνδέσω το α στο πρώτο switch που έχει το αναπτυξιακό μου, αυτό στο δεύτερο switch που έχει και αυτό σε ένα λεντάκι για να βλέπω το αποτέλεσμα. Αυτό μπορεί να γίνει, ο πιο εύκολος τρόπος σε αυτό το επίπεδο είναι να πάμε Tools, Plan Ahead, IO Planning, Pin Planning. Και θα μας ανοίξει ένα καινούριο περιβάλλον όπου θα κάνουμε αυτή την αντιστοίχηση των εισόδων και των εξόδων του κυκλώματος με τα pin του FPGA. Τα οποία pin του FPGA συνδέονται μόνιμα με λεντάκια ή switch ή μπουτόν που έχει το αναπτυξιακό μας. Φορτώνεται το plan ahead. Κλείνουμε το παράθυρο. Εδώ τώρα κάτω εμφανίζονται όλες οι πόρτες, τα pins. Βλέπετε το A, το B και το Y. Και εδώ που λέει Site μπορούμε εμείς να επιλέξουμε σε ποιο ποδαράκι του FPGA συνδέεται αυτή η είσοδο και η έξοδη. Εδώ τώρα πρέπει να συμβουλευτώ έναν πίνακα, ο οποίος υπάρχει στο manual που έχει έρθει. Ανοίγουμε το manual. Και είναι αυτό εδώ, έτσι. Αν ξεφυλίσουμε λίγο, ουσιαστικά η διαδικασία που κάνουμε τώρα είναι να πούμε εσωτερικά το κύκλωμά μας, σε ποια ποδαράκια γύρω-γύρω εδώ στο FPGA θα συνδεθούν. Αυτά τα ποδαράκια συνδέονται μόνιμα με μόνιμες ηλεκτρικές συνδέσεις, με τα switch, με μπουτόν για εισόδους, με λεντάκια για έξοδο, με 7-segment displays. Εδώ η πλακέτα περιέχει και ένα LCD display, αλλά για να χρησιμοποιηθεί μόνο με ψηφιακή σχεδίαση χωρίς κάποιον επεξεργαστή μέσα, έχει μια δυσκολία η οποία δεν έχει και νόημα να ασχοληθεί κάποιος. Άρα η χρησιμότητά του είναι μόνο όταν κάνω σχεδίαση με κάποιον επεξεργαστή με microblaze και να οδηγήσω αυτό το display μετά. Περισσότερες πληροφορίες σχετικά με το αναπτυξιακό είναι ότι γύρω-γύρω εδώ από το FPGA υπάρχουν pins τα οποία συνδέονται και αυτά μόνιμα με ποδαράκια του FPGA, οπότε μπορεί κάποιος να πάρει σήματα απευθείας ή να δώσει σήματα από εξωτερικό κύκλωμα. Εδώ έχει επιλογή για το clock που χρησιμοποιούμε. Στη σελίδα 19, αν δεν κάνω λάθος, υπάρχει αυτή η αντιστοίχηση των pin με το FPGA που χρησιμοποιούμε εμείς. Το τσιπάκι μας είπαμε ότι είναι το 63S400,
Οπότε, εγώ θέλω να χρησιμοποιήσω, για παράδειγμα, το μπουτόν, το switch 1 και το switch 2 σαν εισόδους, οπότε στο S1 θα μπει το α, στο S2 θα μπει το β, άρα είμαστε στο ποδαράκι 21 και 27 του FPGA. Οπότε, επιστρέφοντας πίσω στο πρόγραμμά μου, εδώ για το ποδαράκι α θα βάλω το 21. Για το ποδαράκι 2 θα βάλω το 27. Για την έξοδο τώρα, την οποία θέλω να τη βάλω σε κάποιο λεντάκι, ξαναεπιστρέφω στο manual και ψάχνω να βρω λεντάκι, είναι το ποδαράκι 20 του FPGA. Οπότε θα το βάλω το Y στο ποδαράκι 20. Είμαι έτοιμος να κλείσω τώρα το plan ahead, οπότε έχει κάνει αυτή την αντιστοίχηση. Παρατηρώντας τώρα το project, θα δω ότι έχει δημιουργήσει και ένα αρχείο με κατάληξη UCF. Αν το ανοίξω, είναι ένα text αρχείο, όπου υπάρχει αυτή η αντιστοίχηση των pin της διαδικασίας που έκανα πριν. Βλέπω ότι δεν μου έχει πάρει την έξοδο, οπότε μπορώ να την κάνω και manual τη διαδικασία. Αυτό δηλαδή το αρχείο μπορεί να δημιουργηθεί και εντελώς manual. Άρα εδώ θα βάλω Y P20 και κάνω save. Είμαι έτοιμος τώρα να κάνω τη σχεδίασή μου. Δηλαδή, αυτή αποτελείται από τα εξής βήματα. Να γίνει η σύνθεση, δηλαδή η μετατροπή του σχηματικού σε VHDL, να γίνει το planning, δηλαδή να περάσει εσωτερικά στο FPGA η σχεδίασή μου και τελικά να δημιουργήσει ένα αρχείο προγραμματισμού. Αυτό μπορεί να γίνει αυτόματα συνεχόμενα, πατώντας Generate Programming File θα γίνουν όλες οι διαδικασίες. Αυτή είναι η πορεία σχεδίασης για οποιοδήποτε κύκλωμα. Παρ' όλα αυτά, σε επόμενο βίντεο θα σας δείξουμε έναν πιο εκπαιδευτικό τρόπο, έτσι ώστε τα βήματα να γίνονται πιο αυτοματοποιημένα για τους μαθητές. Αν έχουμε κάνει κάποιο λάθος στην σχεδίασή μας, θα χτυπήσει σε αυτή τη διαδικασία θα χτυπήσει error, οπότε θα πρέπει να δούμε τι λάθος έχουμε κάνει. Τελείωσε τη διαδικασία, μας έβγαλε μήνυμα ότι δημιουργήθηκε το programming file. Αυτό είναι ένα αρχείο με κατάληξη bit και με το όνομα του project. Άρα θα είναι ένα αρχείο gate.end.bit. Ανοίγοντας τώρα το επόμενο παράθυρο που λέει Configure Target Device, θα ανοίξει το περιβάλλον προγραμματισμού που είναι το iMac. Μέσα από αυτό το περιβάλλον, έχοντας συνδέσει το αναπτυξιακό μας, σε επόμενο βίντεο θα σας δείξουμε ποια είναι η διαδικασία προγραμματισμού, η οποία είναι τυποποιημένη για όποιο σχέδιο και να κάνουμε. Ονομάζομαι Γιάννης Μαλτέζος, είμαι ηλεκτρονικός στο πρώτο ΕΠΑΛ Αργυρούπολης.